Καλησπέρα σας. Είμαστε όλοι εδώ, Ευχαριστούμε και χαιρετίζουμε τις εκατοντάδες χιλιάδες που ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα του ΚΚΕ και ψήφισαν σήμερα το κόμμα μας σε όλη τη χώρα. Χαιρετίζουμε το λαό και τη νεολαία των μεγάλων αστικών κέντρων και ιδιαίτερα της μεγαλύτερης περιφέρειας της χώρας, της Αττικής, που ανέδειξαν το ΚΚΕ ξανά ως τρίτη δύναμη με μεγάλη διαφορά. Συνολικά, το ΚΚΕ καταγράφει μια ακόμα σημαντική άνοδο σε σχέση με τις ευρωεκλογές του 2019 και σε σχέση με τις βουλευτικές εκλογές του 2023, όπως είχε τότε επίσης ανεβάσει τα ποσοστά του. Αυτό επιβεβαιώνει τους δεσμούς του ΚΚΕ με ευρύτερες λαϊκές δυνάμεις και αποδεικνύει ότι η ψήφος στο Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας εκφράζει πιο σταθερούς δεσμούς που έχουν διαμορφωθεί και έχουν δοκιμαστεί σε σημαντικούς αγώνες που έχουν προηγηθεί στη συνεχή ασταμάτητη προσπάθειά μας για άμεση επικοινωνία, διάλογο, συζήτηση με το λαό με διάφορες μορφές όλες τις μέρες του χρόνου και όχι μόνο προεκλογικά μέσα στους τόπους δουλειάς και στις γειτονιές. Επιβεβαιώνονται κάποιες θετικές διεργασίες που συντελούνται εδώ και μεγάλο χρονικό διάστημα και που εκφράστηκαν και στις βουλευτικές εκλογές και μέσα στο εργατικό λαϊκό κίνημα. Σταθεροποιείται και ενισχύεται ένα ρεύμα αμφισβήτησης της κυρίαρχης πολιτικής που σήμερα υλοποιεί η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, προχωρά ο απεγκλωβισμός εργατικών λαϊκών δυνάμεων από τα αστικά κόμματα, η άνοδος του κύρους και η συμπόρευσή τους με το ΚΚΕ. Φυσικά, ο πολιτικός συσχετισμός παραμένει αρνητικός για το λαό, όμως υπάρχει μια υπολογίσιμη δύναμη, το ΚΚΕ, που μπορεί την επόμενη μέρα και απέναντι στα δύσκολα που έρχονται να συμβάλλει στην οργάνωση της εργατικής λαϊκής πάλης, της πορείας αντεπίθεσης και ανατροπής. Ο ρόλος του ΚΚΕ πάντα είναι πολύ μεγαλύτερος από τα εκάστοτε ποσοστά του, συνεπώς η ισχυροποίησή του οδηγεί σε πολλαπλάσια ισχυρούς αγώνες με μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα στις συγκεκριμένες συνθήκες. Πιστεύουμε ότι η μεγάλη αποχή περικλεί σημαντικό ποσοστό διαμαρτυρίας απέναντι στην κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, όπως και απαξίωσης απέναντι τόσο στο αστικό πολιτικό σύστημα και τα άλλα κόμματά του, όσο και απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τους θεσμούς της, όπως το Ευρωκοινοβούλιο. Η προεκλογική αντιπαράθεση με όρους εκφυλισμού και μακριά από τα κρίσιμα προβλήματα και κυρίως τις αιτίες τους, ενίσχυσε αυτή την αποστροφή του λαού. Από αυτή την άποψη, η στάση αυτή, την οποία προφανώς εμείς δεν επικροτούμε, έχει και πολιτικά χαρακτηριστικά, ανεξάρτητα αν εκφράζεται με έναν τρόπο που μπορεί να παρεμηνευτεί, να εγκλωβιστεί ή και τελικά να αφομοιωθεί. Ζητούμενο συνεπώς από εδώ και πέρα είναι αυτή η διαμαρτυρία, ιδιαίτερα των νέων ανθρώπων, να εκφραστεί με την ενεργό συμμετοχή τους μέσα στο κίνημα, στην οργανωμένη πάλη και διεκδίκηση, να αποκτήσει ριζοσπαστικά χαρακτηριστικά, να συναντηθεί συνολικά με την ανατρεπτική πολιτική του ΚΚΕ. Το κρίσιμο φυσικά πλέον είναι η επόμενη μέρα. Το ΚΚΕ θα καταθέσει τη δύναμη που του έδωσε ο λαός για να δυναμώσει η φωνή του και εκεί που παίρνονται οι αντιλαϊκές αποφάσεις, όπως είναι το Ευρωκοινοβούλιο, και πάνω απ' όλα για να οργανωθεί
η εργατική λαϊκή πάλι στη χώρα μας. Από αύριο θα είναι εδώ οι δεσμεύσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα ματωμένα πλεονάσματα, τα προαπαιτούμενα του Ταμείου Ανάκαμψης, οι δύο ιμπεριαλιστικοί πόλεμοι στους οποίους η χώρα μας βρίσκεται πολύ βαθιά μπλεγμένη. Θα έρθουν να προσθεθούν επίσης νέα βάρη από την αύξηση των πολεμικών δαπανών που θα φορτωθούν στους λαούς της Ευρώπης, γιατί ο σχεδιασμός τους είναι λόγω της διαφαινόμενης ευρωπαϊκής οικονομικής κρίσης να μετατραπεί αυτή σε πολεμική οικονομία. Το ΚΚΕ θα είναι εδώ για τη συνέχιση της ανασύνταξης του εργατικού λαϊκού κινήματος που έχει ξεκινήσει ήδη, για την αλλαγή συνολικά των συσχετισμών, για να δίνει μάχες αποκάλυψης και παρεμπόδισης αντιλαϊκών κατευθύνσεων και οδηγιών και μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο και στην Ελληνική Βουλή, για να δυναμώνει κυρίως ο συντονισμός των αγώνων με την εργατική τάξη, τους αγρότες, τη διανόηση, την νεολαία, τις γυναίκες και στη χώρα μας και σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου οι λαοί συνεχίζουν να βρίσκονται στους δρόμους του αγώνα ενάντια στην Ευρωπαϊκή Ένωση των πολέμων, των μονοπωλίων, των λόμπι της διαφθοράς, της εκμετάλλευσης. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι τόσο παντοδύναμη όσο φαίνεται. Οι λαοί οφείλουν και πρέπει να επαγρυπνούν, να πιστέψουν οι ίδιοι στη δύναμή τους. Γιατί πάντα ρεαλιστικό είναι αυτό που συμφέρει το λαό. Ο ελληνικός λαός, οι λαοί όλης της Ευρώπης δεν έχουν πει την τελευταία τους λέξη ακόμα. Καλή δύναμη και υγεία σε όλους και όλες, καλή συνέχεια, καλούς αγώνες. Σας ευχαριστώ.